20.000 αιτήσεις. 3.000 πέρασαν από τις πρώτες δοκιμασίες. 1.200 κόπηκαν. 150 λιποθύμησαν. Αλλά μόνο 5 κατάφεραν να αντέξουν μέχρι το τέλος. Για να σας πούν καλημερούδια. Ο λόγος που επιλέχθηκαν? Η Ντορέτα Παπαδημητρίου, γιατί δεν είχε ιδέα από πρωινό και το κάνει χωρίς λεφτά. Ο Βαγγέλης Χαρισόπουλος, αφού ήθελε να πηδήξει από την ενημέρωση, του είπαμε «Ιδού η ψυχαγωγία, ιδού και το πήδημα». Ο Κώστας Μαρτάκης, γιατί παίζει μπάλα παντού, αλλά τώρα παίζει και την καριέρα του. Κορώνα γράμματα. Η Μαριέλα Σαββίδου, γιατί μιλάει άπτεστα 5 γλώσσες, αλλά σπάνια ελληνικά. Η Σοφία Μανολάκου, γιατί φοιτησε δίπλα σε ένα μεγάλο δάσκαλο, τον Γιάννη με ένα νι βαρουφάκι. Ladies and gentlemen, τα καλημερούδια. Μισό λεπτό, θα πάρω μια ανάσα, γιατί η καρδιά μου χτυπάει πολύ δυνατά. Καλημέρα σας, καλημερούδια, εύχομαι να είστε καλά, είμαι τρισευτυχισμένη που βρίσκομαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους είναι υπεύθυνοι για το ότι είμαι εγώ εδώ σήμερα. Και όχι μόνο σήμερα, κάθε μέρα. 10 με 1 κάθε πρωί. Είχα σκεφτεί πάρα πολλά πράγματα να πω, αλλά τώρα δεν τα θυμάμαι, οπότε θα μείνω στην ουσία. Είμαστε εδώ για σας. Θέλουμε να κάνουμε μια εκπομπή που να είναι για εσάς, για να περνάτε καλά, να χαμογελάτε, να σας δίνουμε θετική ενέργεια, να σας δίνουμε αισιοδοξία, αγάπη. Για σας είναι αυτή η εκπομπή και τα καλημερούδια έχουν αυτή και μόνο την αποστολή. Να γίνουμε μια μεγάλη παρέα και για 3 ώρες μέσα στην ημέρα να ξεχνιόμαστε λίγο από όλα τα υπόλοιπα και να χαμογελάμε. Αυτό! Η καιρή είναι λίγο δύσκολη. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτή η αποστολή δεν είναι και πολύ εύκολη. Γι' αυτό και δεν θα μπορούσα να είμαι μόνη μου. Έτσι κι αλλιώς δεν θα μπορούσα να είμαι μόνη μου. Έχω όλη την παρέα, τα υπόλοιπα καλημερούδια που θέλω να τα υποδεχθούμε. Ένα-ένα για να μην μας πέσουνε βαριά. Θα ξεκινήσω με τον Βαγγέλη Χαρισόπουλο. Βαγγέλη! Καλημερούδια. Τι κάνεις? Καλημερούδια και καλή αρχή να έχουμε. Καλημερούδια. Κάτι είπε για πείδημα το βίντεο. Τελικά το πείδημα το έκανες εσύ. Ναι. Πώς αισθάνεσαι? Τέλεια. Για σένα έχω αφήσει τα πάντα. Έχω αφήσει την ενημέρωση, έχω αφήσει τους φίλους μου, την κοπέλα μου, τη μάνα μου. Ψάφισα όλους. Σώθηκες. Το ρίξω πάνω μου. Ναι. Το έχουμε. Ωραία, δεν είναι δοκιμαστικό. Δεν είναι πρόβα. Το πιστεύεις? Δεν είναι δοκιμαστικό αυτό. Όχι, είναι το κανονικό τώρα. Κάναμε λίγα ρε εσύ. Ναι, μωρέ, μόνο 100.000. Είμαστε καλά, είμαστε έτοιμοι. Τέλεια, θα περάσουμε πάρα πολύ καλά. Θα τα πούμε όλα εδώ, θα τραγουδήσουμε, θα γελάσουμε, θα ενημερωθούμε. Θα κάνουμε πολλά. Έχετε να δείτε πολλά από τα καλημερούδια. Να καλωσορίσουμε τον Θέλω να στείλω χαιρετισμούς στους πρώην συναδέλφους στο Δελτίο Ειδήσεων που ξέρω ότι τώρα βλέπουν όλοι καλημερούδια. Κάντε χαμό στην αίθουσα σύνταξης. Κάντε χαμό στην αίθουσα σύνταξης. Και κάντε χαμό και για τη Μαριέλα Σαββίδου. Καλώς ήρθα. Καλημερούδια. Πολύ αρχή να έχουμε. Καλημερούδια, καλημερούδια. Πώς είσαι, Μαριέλα μου? Είμαι πολύ καλά. Είσαι έτοιμη να δώσουμε ό,τι θετικό έχουμε? Είμαι έτοιμη. Κοίτα, επειδή άφησα τα παπούτσια του Κέρλινγκ τώρα για ένα μικρό διάστημα, είπα δεν έχω κάτι να κάνω τα πρωινά. Δεν έρχομαι εδώ να λέμε καλημερούδια παρέα. Πάρα πολύ ωραία. Πώς γίνεται η εξορία αυτό να σκουπίζεις κάτω? Θα σκουπίζω. Κοίταξε, θα το χρησιμοποιήσουμε να κάνουμε και καμία δουλειά. Εννοείται. Σε ποια γλώσσα θα μας τα λες τα καλημερούδια, Μαριέλα? Σε όλες, όποια θέλετε. Θέλεις να μας τα πεις λίγο στα κυπριακά? Καλημερούδια. Καλημερούδια. Δεν έχει μεγάλη διαφορά τελικά. Ρίξε και ένα γαλλικό γιατί το καλημερούδια. Bonjour les amours. Bonjour les amours, bien sûr, φυσικά. Και με αυτή τη διάθεση έτσι τη γαλλική. Περίμενε, φιλιά στην Ελλάδα, αλλά φιλιά και στην Κύπρο που μας βλέπει. Πολλά φιλιά στην Κύπρο. Και τώρα που είπαμε λίγο γαλλικά, και έχει μια έτσι φινέτσα αυτό το κορίτσι, έχει μια ομορφιά, έχει μια γαλλική, αυτό. Ας καλωσορίσουμε τη Σοφία Μανολάκου.
Μαράκι. Πώς είσαι? Καλά, πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Το σαγόνι σου? Το σαγόνι μου είναι στη θέση του. Το λέω γιατί στις πρόβες καμιά φορά, γιατί γενικά είναι χαλαρή. Δεν έτρεμε λίγο. Λίγο, όχι πολύ. Είσαι οκ. Είμαι οκ. Είναι λες και βγαίνω πρώτη φορά ραντεβού με άντρα. Ξέρεις που υπάρχει αμηχανία που δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί. Ελπίζω να πάει καλά το ραντεβού Θα σου. πάει καλά, είμαι σίγουρη. Ελπίζω να οδηγήσει σε μια μακροχρόνια σχέση. Μακάρι. Ο Βαρουφάκης πού είναι? Νομίζω σπίτι του. Σπίτι του πρέπει να είναι. Ευελπιστώ. Καλό Ευελπιστώ. αυτό. Αφήσαμε τελευταίο ένα παιδί, το οποίο, εντάξει, η φύση δεν τον βοήθησε πολύ, ρε παιδί μου. Έτσι, μια σχήμια, μια έτσι κακομοιριά. Δεν του δίνονταν ευκαιρία. Είπαμε εμείς να τον βγάλουμε μπροστά. Δεν έχει σημασία που το παιδί λίγο δεν βλέπετε. Ο Κώστας, ο Μαρτάκης. Give it to me, baby. Καλημερούδια, καλημερούδια. Επιτέλους και ένας άσχημος άντρας. Έτσι, παίρνεις λίγο θετική ενέργεια από αυτό το παιδί. Τι κάνεις? Καλημέρα, καλημέρα, τι κάνετε? Είμαστε καλά εδώ πέρα. Εντάξει, σε μια εγρήγορση θα έλεγα. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας. Θα γίνει χαμός, θα γελάσουμε, θα περάσουμε όμορφα. Θα φάμε. Θα φάμε λίγο. Μόνο εσύ. Δεν γίνεται να μην φάμε. Ναι, θα φάμε, θα δούμε πάρα πολλά πράγματα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Επειδή ακούμε εδώ πέρα όλα αυτά τα χειροκροτήματα, διότι μιλάμε τώρα ότι έχουμε 10.000 άτομα εδώ. 10.000 άτομα στο πλατό. Ευχαριστούμε το κοινό μας. Ευχαριστούμε. Και από το σπίτι χειροκροτάνε. Χειροκροτάνε όλοι. Αλλά πολύ τώρα. Χαμός. Λοιπόν, αυτά είναι τα καλημερούδια. Θα προσπαθήσουμε να σας φτιάξουμε τα πρωινά. Αυτό θέλουμε, αυτός είναι ο στόχος μας.